Πως στην έρημο του Αγίου Όρους οι μοναχοί δεν ξεμένουν ποτέ από νερό, όσο και να στερεύουν οι πηγές. Από τα πολυτιμότερα αγαθά στον πλανήτη, το νερό βρίσκεται σε τόση αυθονία και όμως ταυτόχρονα σε έλλειψη. Ακούμε για λειψιδρία σε νησιά, ακούμε για προγράμματα υδροδότησης για οικονομία. Από την άλλη όμως, βλέπουμε υπερπολιτελή ξενοδοχεία με φανταστικούς κήπους που ποτίζονται αλόγιστα, ψεκασμούς σε δρόμους μεγάλων πόλεων, ποτίσματα περιβολιών στην επαρχία και γενικά μεγάλη σπατάλη νερού. Ας δούμε πώς γίνεται η μοιρασιά του νερού στην Αθωνική Πολιτεία. Μήπως πάρουμε και καμιά καλή ιδέα και την εφαρμόσουμε στη ζωή μας. Όχι αποκλειστικά για το νερό, αλλά και για άλλα αγαθά. Στο Άγιο Όρος, το νερό διανύει πολλές φορές μεγάλες αποστάσεις μέχρι να φτάσει στον προορισμό του. Πλέον χρησιμοποιούνται και πλαστικοί σωλήνες 1 σίντσας και 1,5, ενώ υπάρχουν και πολλοί μεταλλικοί σωλήνες μέχρι και 3 ιντσών. Η εγκατάσταση και συντήρηση γίνεται στα μεν μοναστήρια από εργάτες. Στη δε έρημο του Αγίου Όρους από τους μοναχούς που συγκεντρώνονται στη λεγόμενη παγκινιά, δηλαδή όλοι οι γείτονες που θα μοιραστούν το νερό. Για παράδειγμα, στην περιοχή των Κατουνακιών υπάρχουν 3 γραμμές για την εξυπηρέτηση των περίπου 60 μοναχών, των Δανιηλαίων, των Εφρεμικών και των Κλιμαίων. Κάθε γραμμή εξυπηρετεί ανάλογο αριθμό μοναχών με την παροχή της. Η διανομή γίνεται με χρονική διάρκεια και όχι με ποσότητα. Έτσι, κανείς δεν μπορεί να παραπονεθεί όταν το καλοκαίρι μειώνεται η ποσότητα του νερού που παρέχει η πηγή. Για παράδειγμα, μία καλύβη με 1 μοναχό παίρνει νερό 24 ώρες το 15ήμερο. Μία καλύβη με 2 ή 3 μοναχούς 24 ώρες το 10ήμερο. Και μία συνοδεία με 4-5 μοναχούς περίπου 24 ώρες την εβδομάδα. Το νερό αποθηκεύεται σε τσιμεντένιες δεξαμενές, τις στέρνες, χωρίς προσθήκη χλωρίου ή άλλων χημικών και καταναλώνεται μέχρι και 5 μήνες αργότερα. Αν μπορούσαμε να μοιραζόμασταν κι εμείς τα αγαθά με αγάπη, χωρίς εσχροκέρδεια και δόλο, θα ζούσαμε σε πολύ πιο όμορφο κόσμο. Ενώ αν συνεχίσουμε έτσι, θα φτάσουμε στον ώμο της ζούγκλας. Το μεγάλο ψάρι τρώει το μικρό. Το νερό είναι αν όχι το πολυτιμότερο, σίγουρα ένα από τα πολυτιμότερα αγαθά του πλανήτη. Ας μην ξεχνάμε ότι οι περισσότεροι άνθρωποι ζουν και πεθαίνουν βάσει του κανόνα του 3. Αυτό σημαίνει ότι μπορούν να επιβιώσουν για 3 λεπτά χωρίς αέρα, 3 ώρες χωρίς θερμότητα, 3 ημέρες χωρίς νερό και 3 εβδομάδες χωρίς φαγητό.